και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Λοιπόν, σήμερα είναι Σάββατο. Ακόμα δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Αλλά μιας και χθες πήραμε μερέντα, θα φτιάξω pancakes με μερέντα, με μέλι, με φυσικό βούτυρο. Γενικά θα φάμε pancakes. Θα τα φτιάξουμε παρέα. Μετά θα πάμε στο Erbeheim, κάπως έτσι λέγεται. Είναι ένα χωριό, πόλη, δίπλα στο Wiesbaden. Μένουν κάτι φίλοι μας, θα πάμε εκεί πέρα για καφεδάκι. Τι άλλο θα κάνουμε? Δεν θα κάνουμε κάτι, γιατί χάλασε ο καιρός. 8 η ώρα που ξύπνησε είχε ήλιο, 8 και 4 είχε συννεφιά και κρύο. Οπότε θα φτιάξουμε παρεούλα τα pancakes, θα σας πω και τι θα βάλω μέσα και θα τα φάμε μετά. Λοιπόν, συνήθως, τώρα εντάξει, εγώ βάζω και ή γάλα ή γιαούρτι. Τώρα επειδή έχω γιαούρτι, άμα δεν έχει χαλάσει, θα βάλω γιαουρτάκι, αρκετό. Γιατί είμαστε και 4 άτομα και το μωρό τρώει, σκέτα βέβαια, αλλά θα βάλουμε γιαουρτάκι. Θα δείσουμε έτσι. Θα δούμε, θα προσθέσουμε μετά. Θα πάρουμε και το τέτοιο μας. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα κουταλάκι ζάχαρη. Λίγο, πολύ λίγο αλάτι. Αχ, το καπάκι είναι από το πιπέρι. Το καπάκι μας είναι από το πιπέρι. Επειδή ο Άκης λέει αλεύρι που φουσκώνει μόνο του και εγώ δεν έχω, θα βάλω λίγο μπέικιν και λίγη σόδα, γιατί με τη σόδα λέει γίνεται πιο αφράτα νομίζω. Εγώ λίγο βάζω πάντα. Λοιπόν, θα βάλουμε σπόρους chia, γιατί έχουν πρωτεΐνη που τα μωρά τη χρειάζονται, ο μικρός ειδικά που το κρέας δεν το τρώει. Θα βάλουμε λίγο λάδι. Ο Άκης λέει σπορέλαιο, εγώ προτιμώ το ελαιόλαδο. Ξεκάθαρα θέμα προτίμησης είναι. Και ένα αυγό. Έχουμε το αλευράκι μας, που αν και δείχνει και έτοιμη για όλες τις χρήσεις. Θα ρίξουμε με το μάτι. Στη συνταγή του Άκη έχει όλα τα γραμμάρια και τα ml για το τι χρειάζεται. Θα τη βάλω στο κουτάκι των πληροφοριών από κάτω, να μπείτε να το δείτε, να το διαβάσετε άμα θέλετε να κάνετε pancake, συγκεκριμένη συνταγή φυσικά. Θέλουμε να είναι λίγο πηχτό το μείγμα. Βάλω λίγο ακόμα γιατί δεν ξέρω πόσο θα βγουν. Οπότε θα βάλουμε λίγο γιαούρτι. Εντάξει, θέλω και να μου μείνουν. Να έχω λίγο και μέσα στην ημέρα με το μικρό ειδικά. Αλεύρι δεν παίρνει πολύ γιατί το γιαούρτι είναι πηχτό. Παρόμοια συνταγή είναι και για τις κρέπες. Μια μέρα θα φτιάξουμε και κρέπες. Και έτσι πηχτό είναι το μείγμα μας. Θα το προτιμούσα λίγο πιο νερουλό. Εγώ. Αλλά έτσι είναι το μείγματάκι μας. Και τώρα πάμε να τα ψήσουμε.
Εγώ θα βάλω βούτυρο καρύδας. Είναι βούτυρο, φαίνεται. Αλλά σε πιο ζεστή θερμοκρασία γίνεται ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο. Λάδι καρύδα. Έχει τόσο πολύ, θα είναι λίγο πολύ. Τι. Φτάνει τόσο. Και έχουμε το λάδι καρύδας μας. Αφήνουμε λίγο το τηγάνι να ζεσταθεί καλά. Με τη φωτιά γενικώς ζεσταίνεται αρκετά καλά. Οπότε, τι να πάρω, θα πάρω αυτό. Και αυτό. Αυτό για να ρίχνουμε και αυτό για να τα αναποδογυρίσουμε. Ελπίζω να μας πετύχουνε. Τώρα θα ανοίξω λίγο προφητήρα, οπότε θα σας βάλω λίγη μουσική. Αφού ψήσαμε τα pancakes και όλα είναι πανέμορφα, διαλυμένα σε puzzle για να τα συναρμολογήσουμε, για να τα φάμε. Αφού πέτυχα το τελευταίο pancake εδώ πέρα, όλα τα λένε διαλυμένα, είχα πετύχει εδώ 3, τα οποία έπεσαν κάτω, εννοείται. Το τελευταίο ακούμπησε στο χαλί, το πέταξε εννοείται γιατί κόλλησε και στο χαλί. Τα άλλα 2 σώθηκαν. Οπότε πάμε τώρα να τα γεμίσουμε μερέντα και μέλι για το μωρό και να φάμε. Εσύ να σε κάνω σε λίγο, ρε. Θα σε κάνω εσένα τώρα. Για φάει να με πεις, είναι ωραία. Βγάλε τα γάντια, θα τα κάνεις σοκολατένια. Εντάξει. Για δοκίμασε να μας πεις την αληθινή σου άποψη. Για φάει. Καλά είσαι. Ρε, πόσο θα. Έχει μερέντα μέσα. Πιά, θα πληθείς μετά. Όχι, για δοκίμασε. Με φόβο και τρόμο δοκιμάζει. Είναι καλό. Είναι καλό. Σίγουρα. Κωνσταντίνε, να σου βάλω και σένα. Άντε να σε βάλω και σένα. Εσύ θες. Θα πάω να φύγω γιατί έφαγα αρκετό ψωμί πριν. Κεφάλι. Κεφάλι. Πάλι.
Ετοιμαστήκαμε, φάγαμε, νόστιμα ήταν το pancake. Αν και δεν πέτυχαν από εμφάνιση. Μερέντα. Οπότε τώρα πάμε να πάρουμε. Είσαι καλά? Ναι. Πάμε να πάρουμε λεωφορείο. Θα πάμε στο Erbenheim. Βολτούλα. Ήδη ξεκίνησε να ψυχαλίζει. Θα πάμε στη Μελίνα. Η Μελίνα είναι στο Erbenheim. Εκεί μένει. Οπότε θα τα πούμε πιο μετά. Εκεί ζει η Μελίνα και ο Αλέξανδρος. Γιατί θα τα πούμε πιο μετά. Δεν νομίζω να τραβήξω έτσι στο σπίτι των φίλων μας. Οπότε θα δούμε, θα σας δείξω λίγο το δρόμο, πώς είναι και το Erbenheim, ό,τι φαίνεται. Φυσικά και δεν θα δείξουμε τη Μελίνα στο σπίτι. Ναι. Οπότε θα τα πούμε πιο μετά. Κανόνισε να πέσεις, ε! Εγώ! Ο άλλος! Μας τελειώνει εδώ. Περάσαμε φανταστικά στους φίλους μας. Μας τάισαν και με το παραπάνω. Πάντα κάθε φορά που πηγαίνουμε, η φιλοξενία είναι ό,τι καλύτερο. Δεν το συζητάμε. Γυρίσαμε. Τα μωρά κοιμούνται εδώ και αρκετή ώρα και εγώ τώρα βλέπω το Σκόρπιον. Οπότε θα σας κλείσω εδώ για να τελειώσω το μοντάζ το βιντεάκι και να ανέβει αύριο το μεσημεράκι. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε εγγραφή, να πατάτε από κάτω το subscribe, να μας κάνετε like, να αφήνετε τα σχόλιά σας, γράψτε μας από κάτω ό,τι θέλετε, ό,τι και να μας αφήνετε, εγώ χαίρομαι που μας σχολιάζετε. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Tschüss!